Όπως βλέπεις όλα αυτά τώρα τα σπίτια εδώ πέρα. Τα πρόβατα που σου έλεγα. Αυτά είναι ένα μικρό μέρος. Περνάνε πολλά πρόβατα. Εδώ τώρα το μηχάνημα που βλέπετε είναι πάνω κοινά του. Εκεί είναι λοιπόν που αρχίζει ο σκουπιδότυπος. Καταλαβαίνεις τώρα πόσο κοντά στις κατοικημένες περιοχές και στις περιουσίες του κόσμου θέλουν να κάνουν την χωματερή. Και έξω εδώ τι έχει γίνει. Αυτοκίνητα. Πού τα μηχανήματα που κάψανε, τα πήραν κιόλας. Με αυτές τις σφαίρες το εννιάρι μας χτυπούσανε και εμείς αντιστεκόμασταν. Με ό,τι μπορούσαμε, με πέτρες, με σανίδια, με ρόπαλα, με στυλιάρ και ούτω καθεξής. Εμείς είμαστε ανθρώποι που δεν πειράζαμε ούτε το μυρμήγκι. Δυστυχώς όμως μας επιτεθήκανε και αμυνθήκαμε. Στην καρδιά τα νύχια στο μυαλό μου και εγώ για το καρό μου για κοινή πόλεμο. Κι όλου του κόσμου τα καλά με κάνει να μισήσω για να τσιτραφίσω το πιο βαρύ καημό. Ήταν 11 του Δεκέμβρη όταν έγινε αυτό το πράγμα. Ήταν η πρώτη μέρα που αρχίζει να κρυώνει ο καιρός εδώ στην Αττική. Μέχρι τότε είχαμε λιακάδες, είχαμε μια καλοκαιρία, μια άνοιξη, λέγαμε φέτος δεν έχουμε δει χειμώνα. Λοιπόν, ήταν η πρώτη μέρα που κάνει ένα, να μην το πω, βρωμόκρυο. Παγωνιάζα. 4 ώρα λοιπόν το πρωί, 4:30 ώρα το πρωί μου χτυπάει το τηλέφωνο. Σηκώνομαι, καταλαβαίνεις, πανικοβλημένος, τα μεσάνυχτα να χτυπήσει το τηλέφωνο 4:30.
Λέω, αμέσως στο μυαλό μου πήγε στο χειρότερο. Λέω, κάποιος δικός μου έπαθε κάποιο ατύχημα, κάποιος έχει πεθάνει, πέρασε μια ταραχή πάρα πολύ έντονη. Μέχρι να καταλάβω ότι πιάνω το τηλέφωνο, ήταν κάποιος από την Κερατέα και μου λέει, κύριο Νεράκη, ανεβαίνουν τα μάτια πάνω. Εγώ δεν έχω κατά μεταξύ τίποτα, ξέρεις. Όλο αυτό το πράγμα γινότανε πραγματικά σε μια απόλυτη ησυχία. Το μόνο που άκουγα στο βάθος ήταν κάποια στιγμή, εκείνη την ώρα που με πήραν μετά από κάνα μισάωρο, που αρχίζαν να χτυπάνε οι καμπάνες στην Κερατέα, έτσι, που είναι 2 χιλιόμετρα, έχει τα ακούσει, ξέρεις, έτσι από μακριά, οι σιρήνες και οι καμπάνες για να ειδοποιήσουν τον κόσμο, τι γίνεται. Εμείς γενικά ήμασταν έτοιμοι. Ξέραμε ότι κάποια στιγμή θα έρθουν τα ΜΑΤ και ότι θα γίνεται όλο αυτό το θέμα. Αλλά έτοιμοι, το περιμέναμε. Το περιμέναμε ότι κάποια στιγμή θα γίνει. Απλώς, ξέρεις, όσο έτοιμοι κι αν ήμασταν, στις 4 η ώρα και το πρωί, όχι 4, πώς ήταν που χτύπησαν οι καμπάνες, 3. 3 που χτυπήσαν οι καμπάνες, οι σιρήνες, τα ξημερώματα και αυτά. Αναστατωθήκαμε, πεταχτήκαμε από τα κρεβάτια όλη η πόλη και βρεθήκαμε μέσα σε μισή ώρα με 3 τέταρτα, βρεθήκαμε όλοι κάτω μπροστά από την είσοδο του Οβριοκάστρου. Είχε γίνει μια καλλιέργεια. Όταν όμως ξέσπασε ο αγώνας και ήρθαν αυτό το αισχρό τρόπο, 5 παρατέταρτο, 4,5 ώρα το πρωί μιας μέρας που έβρεχε και χιόνιζε, χιονόνερο, μες στη μαύρη νύχτα, πήραμε όλοι τηλέφωνο και κατεβήκαμε κάτω, ως μερικοί είχαν έρθει με τις πιτζάμες και τις παντόφλες και βάλαν μόνο ένα παλτό και ήρθανε. Ξυλιάσαν εκεί πέρα. Αλλά κατέβηκε αρκετός κόσμος από την πόλη και συνέχεια κατέβαινε όλη η πόλη. Εγώ έχω βγει εδώ, ήταν ένα σκοτεινό έτσι βράδυ, που έβλεπα ένα φίδι, τεράστιο φίδι, να αρχίζει από κάτω, από εκεί που σας έδειξα από το γεφυράκι, που έπιανα τα κιάλια και έβλεπα πια, μέχρι όλο αυτό το χωματόδρομο επάνω. Δηλαδή μιλάμε 500 μέτρα, πόσο είναι. Έτσι, 500-600 μέτρα. Όλο αυτό ήταν φίσκα από αστυνομικούς ΜΑΤ να πηγαίνουν συντεταγμένοι, λες και θα αντιμετωπίζαν δεν ξέρω ποιον εχθρό, ανάμεσα να πορεύονται αυτά τα μηχανήματα της εταιρείας επάνω σε πλατφόρμες για να μην κάνουν θόρυβο οι ερπίστριες. Τα 100 ήταν γύρω στα 30-40, δεν ξέρω πόσα ήταν, και μέτρησα 7 με 8 κλούβες που ανεβαίνανε όλα αυτά τα πράγματα, μόνο με τις προβολείς. Ήταν ένα ανατριχιαστικό πράγμα αυτό να βλέπεις όλο αυτό το πλήθος να ανεβαίνει για να καταλάβουν τι, να καταλάβουν μια χωματερή. Το συναίσθημα που ένιωσα εκείνη τη στιγμή, ταραχή, το ότι πόσο τίποτα ήμουνα ξαφνικά, έτσι, η ελευθερία μου, η ύπαρξή μου, το κάθε τι μου ήταν, εκείνη τη στιγμή ήταν πατημένο, σου είπα και προηγουμένως, το συναίσθημα που ένιωσα το 67 με τα τάγκς που κατεβαίνανε και με το 74 πάλι με το Πολυτεχνείο, αυτό ήταν πολύ πιο άγριο ακόμα. Και βρήκανε βέβαια σε πάνω, ήταν ο δήμαρχος μαζί με άλλους 2 και τους απίσανε στο ξύλο βέβαια, εντάξει, αυτά τα έμαθα αργότερα. Αλλά λες, γιατί προς τι όλη αυτή η επιβολή, να θέλεις σε μια δικτατορία, καταλαβαίνεις ότι η δικτατορία θα σου δείξει τη δύναμή της με τα όπλα, με τη δύναμη που διαθέτει, έτσι, με το στρατό. Τώρα λες, τι έχει γίνει ξαφνικά, κατάλαβες, πώς είναι δυνατόν, λες, από κυβερνήσεις που έχουν εκλεγεί από τον κόσμο, αυτό είναι μια διοικητική μανία. Δεν μπορεί να καταλάβεις το τι ακριβώς συμβαίνει. Αυτό το πράγμα δηλαδή ήταν κάτι που δεν το φανταζόμασταν να γίνει. Και περιμέναμε ότι θα καταλάβουν, νομίζω ότι ήταν απλό. Δεν είχαμε καταλάβει την κάτω μεριά του παγόβουνου, βλέπαμε την κορυφή. Λέγαμε δεν είναι δυνατόν, άμα δεν υπάρχει κοινωνική συνένεση, όλοι οι άνθρωποι, άμα δεν το θέλουν, θα το σταματήσουν. Εδώ καταλάβαμε ότι παίζουν τρομερά συμφέροντα. Το μεγαλύτερο σκάνδαλο από όλα όσα έχουν περάσει είναι το σκουπιδιών, παιδιά. Θα σκάσει μπαμ σαν βόμβα της Φουκουσίμα και δεν θα μπορεί να το ρουπώσει τίποτα.
ήμασταν όλοι εκεί πέρα και περιμέναμε να δούμε τι θα γίνει. Υπήρξαν οι συνομιλίες με τον δήμαρχος, με τον διοικητή, με τον εισαγγελέα. Χαίρθηκε εισαγγελέας και την ημέρα. Με τον εισαγγελέα και περιμέναμε να δούμε τι θα γίνει. Ήταν όλα πολύ ήρεμα. Μέχρι που σε κάποια στιγμή αποφασίστηκε ότι θα φύγουν τα ΜΑΤ. Ότι έχουμε δίκιο, ο εισαγγελέας είπε έχουν δίκιο οι κάτοικοι. Γιατί δείξαμε τα έγγραφα που έχουμε από ευρωπαϊκά δικαστήρια και από όλα αυτά που μας δικαιώνουν. Και λένε θα φύγουν τα ΜΑΤ, θα αποχωρήσει ο κόσμος, θα αποχωρήσουν και τα ΜΑΤ. Και να περάσει το Δημοτικό Συμβούλιο, να περάσει πίσω από τις κλούβες που κλείνανε την είσοδο του Βριοκάσπου, να συνεννοηθούν με τον Δήμαρχο και τους αξιωματικούς εκεί πέρα. Και η αναμπομπούλα ξεκίνησε όταν πήγε να περάσει η αντιδήμαρχός μας και ένας ματατζής, ενώ είχαν πει να περάσουν μέσα, λέει: Μα αντιδήμαρχος να περάσω, τη ρίχνει κάτω και την άρχισε να την κλωτσάει. Και εκεί πήγαν οι άντρες να την σηκώσουν, πήγαν όλοι οι άντρες και εκεί άρχισαν να μας πετάνε δακρυγόνα, να μας πετάνε, να μας τυπάνε με τα γκλόπ, χημικά, δηλαδή χωρίς λόγο στην ουσία. Δηλαδή αυτό το πράγμα που είδαμε προχτές στις τηλεοράσεις με τον νεαρό που το χτυπούσανε, που το δείξανε που πήγε στο νοσοκομείο. Εδώ πέρα αυτά τα πράγματα τα ζήσαμε χωρίς λόγο και εμείς δηλαδή το ζήσαμε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Φοβερή βιαιότητα χωρίς λόγο. Έτρεχε ο κόσμος να ξεφύγει. Και θυμάμαι είχαν πιάσει ένα κοριτσάκι Δευτέρα Γυμνασίου, το είχαν βάλει κάτω και το βαράγανε με μαλλία, λες και... Αφού καταφέρανε και μπήκανε έτσι μέχρι το πρωί να πλακώσει ο κόσμος, ήδη είχε γεμίσει όλη αυτή η περιοχή μπλόκα. Κατασταθήκαν αυτά τα μπλόκα, τα οργανώσανε, ο κόσμος από την άλλη μέρα πια, τα ξημερώματα πια που έβλεπε το τι έχει γίνει, αρχίζει πια να οργανώνεται, αρχίζει να συσπυρώνεται και έγινε αυτό το θαύμα που δεν μπορούσα να το διανοηθώ ποτέ. Όλος αυτός ο ετερόκλητος πολιτικά κόσμος, δεξιοί, βασιλόφρονες, πασόκοι, αριστεροί, νέοι, γέροι, παιδιά, γυναίκες, λες πώς είναι έτσι, όλο αυτό το πράγμα δυνατόν να συσπυρώσει, να οργανώσει όλο αυτόν τον κόσμο. Επαναλαμβάνω, στην Κάβα Παπαγιάννη. Αυτοί κλείσαν το δρόμο και εμείς βάλαμε ένα μπλόκο από εδώ και ένα μπλόκο στο Λαύριο για να μην περνάνε μηχανήματα για να αρχίσουν να κάνουν έργα. Στην αρχή κάναμε αλαγκάντι αντιδράσεις. Καθόμαστε και μπροστά, γράφαμε συνθήματα, ήμασταν συνέχεια όλη μέρα εκεί. Τα ΜΑΤ παραταγμένα τώρα εδώ με τις ασπίδες και εμείς στα 5 μέτρα. Και βέβαια μας κάνανε 3 δώρα. Μπήκανε 3 φορές στην πόλη. Μπήκανε, μας κυνηγήσαν ως την πόλη, ρίξαν τα δακρυγόνα της ζωής τους και μας πάσαν τα αυτοκίνητα. Και το δικό μου. Καθρέφτες με γκλόπς και με κλωτσιές. Διακοσμητικά, φανάρια, παρμπρίζ. Και όταν κατεβήκανε οι άνθρωποι για να πάρουν τα αυτοκίνητά τους, γιατί δεν μπορούσαν να πάρουν τα αυτοκίνητα, ήταν τόσο γρήγορη η επέλαση. Φέραν και εκείνο το κανονάκι που ρίχνει το νερό, που το είχαν πάρει από την Ολυμπιάδα για τους τρομοκράτες και δεν μπορούσαμε να σταθούμε, φύγαμε. Και όταν γυρίσαμε πάμε τα αυτοκίνητα και τα είδαμε σπασμένα, και τότε πήραν ανάποδες χερατιώτες. Και επειδή είχαμε δει ότι είναι και άνθρωποι της εδώ αστυνομίας, ανάμεσα, πήγαν και σπάσαν το αστυνομικό τμήμα. Έτσι ξεκίνησε το πράγμα. Και έτσι άρχισε πια πόλεμος. Να και από εδώ Μολότοφ, να και από εκεί τα κρυγόνα. Πατσάδικο.
Ας το ξεκινήσω εδώ. Εδώ βρισκόμαστε πάνω από 115 ημέρες. Από τις 11 Δεκάτου, την ημερομηνία αυτή την οποία ήρθαν οι δυνάμεις στο ΜΑΤ να εγκαταστήσουν τα μηχανήματα των εργολάβων. Φυσικά δεν υπήρχε καμία αδειοδότηση και γι' αυτό και το Ειρηνοδικείο Λαυρίου πήρε μια απόφαση με την οποία ανέστηλε κάθε εργασία προκειμένου να γίνουν νόμιμες οι αδειοδοτήσεις ώστε να μπορούν να ξεκινήσουν κάποιο έργο. Υποψιαζόμαστε, αλλά δεν μπορούμε να ξέρουμε για ποιο λόγο ήρθαν τόσο πρόημα να εγκατασταθούν εδώ, ενώ δεν είχαν τελειώσει οι διαδικασίες και να ταλαιπωρούν μια κοινωνία ολόκληρη της Κερατέας και της ευρύτερης περιοχής, καθώς και να ταλαιπωρούν και τις δυνάμεις καταστολής και τους αστυνομικούς. Υπολογίζω ότι ημερησίως απασχολούν γύρω στα 300 με 400 άτομα για να φυλάνε αυτό το χώρο σε μια ευρύτερη περιοχή από το χώρο που είναι το έργο, γύρω στα 1500 μέτρα. Για να κυκλοφορήσεις θέλεις ταυτότητα και αν δεν είσαι εντός της περιοχής δεν σου επιτρέπουν. Η διέλευση στους αγροτικούς δρόμους δεν γίνεται. Υπάρχει δηλαδή στην ουσία ένα αστυνομικό κράτος. Οι αντιδράσεις των πολιτών εδώ στην περιοχή ήταν ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Με γυμνά τα χέρια μπροστά στα ΜΑΤ, φάγαμε ξύλο τις πρώτες μέρες. Δεν μπορείς να τα βάλεις τώρα και με τις δυνάμεις καταστολής. Και έτσι υποχρεωθήκαμε σε έναν ανταρτοπόλεμο, να το πούμε έτσι. Και οι αστυνομικές δυνάμεις να κάνουν ρεμβατσιστικές καταστάσεις. Δηλαδή, το βράδυ κυνηγάγανε απλές γυναίκες, πολίτες, μπήκανε μέσα στην Κερατέα, ρίξανε χιλιάδες από αέρια, αναγκαζόμαστε να κυκλοφορούμε με αυτό εδώ, γιατί δεν ξέρουμε πότε θα χρειαστεί να βάλουμε στα μούτρα μας. Κάθε μέρα γίνονται όλο και κάτι τέτοια. Και εμείς αντιδρούμε, κλείνουμε τους δρόμους. Έρχονται, αν είδατε προηγουμένως, ήρθαν 10 κλούβες των ΜΑΤ για να ανοίξουν το δρόμο. Την προηγούμενη φορά το ίδιο, εμείς πάλι θα το ξανακλείσουμε. Αυτά όμως τα οποία κάνουν οι δυνάμεις καταστολής, δεν ξέρω τώρα αν μπορώ να τους πω αστυνομικούς, δεν είναι. Πέσανε στον μπλόκο του Λαυρίου, ξυλοφορτώσανε 3,5 ώρα το πρωί πολίτες, γέροντες, συνταξιούχοι, γιατί τα βράδια συνταξιούχοι θα καθόμαστε εδώ. Καταστρέψανε το χώρο και σηκωθήκαν και φύγανε σαν να ήταν μπράβοι της νύχτας. Το ίδιο γίνεται κάθε φορά που θα μπορέσουν να ξεμοναχιάσουν κάποιο πολίτη από εδώ μέσα. Εδώ οι άνθρωποι αυτούς έχω δει να κλέβουν, τους αστυνομικούς. Τους έχω δει να σπάνε αυτοκίνητα. Εδώ σπάσανε 43 αυτοκίνητα μια μέρα και 15 την άλλη. Σπάσανε και τα αυτοκίνητά τους κάτω. Και στο Λαύριο σπάσανε και τα αυτοκίνητά τους. Εκεί που πήγαν νύχτα και τους δίρανε, που ήταν μέσα και κοιμόντουσαν. Έχουν υποβληθεί μηνύσεις από πλευρά των κατοίκων Κερατέας, αλλά δυστυχώς ο εισαγγελέας κοφεύει, γι' αυτό το λέω επώνυμα. Έτσι. Δεν γνωρίζω αν αυτοί είναι αστυνομικοί ή μπράβοι της νύχτας. Εγώ τον αστυνομικό τον σεβόμουν πάντοτε, τον βοηθούσα σε ό,τι μπορούσαμε και βλέπαμε αστυνομικό και αισθανόμασταν προστασία. Τώρα βλέπουμε αστυνομικό και ξέρετε τι λέμε, να πάρω μια πέτρα να του σπάσω το κεφάλι, να σηκώθει να φύγει. Η βιότητα των ΜΑΤ όπως την είδα και όπως μου την περιγράψανε για τις πρώτες μέρες που δεν ήμουνα ήταν... Εντάξει, για μας εδώ κάτω που σχεδόν όλοι μας δεν είχαμε ζήσει τέτοιες καταστάσεις γιατί δεν πηγαίναμε καλώς ή κακώς σε πορείες στην Αθήνα, η βιότητα προς τους γέρους, προς τους μεγάλους, προς τα παιδιά που ήμουν νικηφόρους για τους μαθητές, είχαν ανοίξει το κεφάλι ενός 70χρονου, τρελές καταστάσεις. Δεν θα μπορούσαμε να τα φανταστούμε εμείς αυτά τα πράγματα. Για τον κόσμο ο οποίος κατοικεί και ζει χρόνια εδώ πέρα, είναι σίγουρα ήταν κάτι καινούριο. Δηλαδή, ένα χωριό ήσυχο, χωρίς ιδιαίτερη σχέση με τις δυνάμεις καταστολής, ας πούμε. Δεν κινητοποιούνταν και πάρα πολύ εύκολα, για να πούμε την αλήθεια. Αλλά παρόλα αυτά τους είδαμε και ξαφνικά βγήκαν στον δρόμο. Βιώνοντας αυτό το σοκ, ας πούμε, της εισβολής της αστυνομίας στην περιοχή,
και της καταστολής που δέχτηκαν οι κάτοικοι της περιοχής, νομίζω ότι αυτό τους ξύπνησε λίγο και τους έβαλε σε μια διαδικασία να σκεφτούν τι ρόλο πραγματικά παίζει η αστυνομία ως το μακρύ χέρι του κράτους. Σίγουρα ήταν για τον κόσμο που μένει εδώ πέρα μια έτσι περίεργη κατάσταση. Γιατί περιμέναμε ότι δεν θα χτυπήσουν ανθρώπους, παππούδες, ηλικιωμένους, μικρά παιδιά. Και αυτό έχει αποτέλεσμα πλέον να έχουν έρθει πολύ απέναντι στην αστυνομία και στο ρόλο που παίζει στην πραγματικότητα. Εγώ προσωπικά θυμάμαι χαρακτηριστικά όταν πρώτα πήγαμε στο σχολείο, όταν έγιναν τα σκηνικά, που όλα τα παιδιά είχαν εξαγριωθεί εντελώς με όλο αυτό και αμέσως κινητοποιηθήκαν στο να κάνουν κάτι για να δείξουν ότι στηρίζουν όλο αυτό και ότι δεν θέλουν να περάσουν τα ΜΑΤ. Και εγώ επίσης ήμουν μια κοπέλα η οποία ήθελα να μπω στην αστυνομία, να ακολουθήσω αυτό το επάγγελμα. Όμως, ειδικά τη μέρα που μπήκαν τα ΜΑΤ μέσα στην πόλη μας, όταν έζησα όλα αυτά τα πράγματα κάτω το σπίτι μου ακριβώς, εκείνη την ώρα όλα γκρεμίστηκαν στο μυαλό μου. Δηλαδή, δεν μπορούσα να το φανταστώ καν ότι γίνεται όλο αυτό. Όπως είπε και ο Νικηφόρος, βέβαια πιστεύω ότι δεν είναι όλοι έτσι. Υπάρχουν και εξαιρέσεις, όπως λένε, όμως ήταν τραγικό όλο αυτό που ζήσαμε εδώ πέρα και όντως δεν το περιμέναμε να εξελιχθεί σε κάτι τέτοιο. Γιατί ήταν σαν ένας πόλεμος. Καμπάνες χτυπούσαν στην πόλη, τα δακρυγόνα να πετούνται σε ευθεία βολή μπροστά στον κόσμο. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο γι' αυτό. Ήταν δηλαδή τραγικές οι καταστάσεις. Δηλητηριάστηκε με τα χημικά που ρίχνουν. Όταν στη στιγμή δηλητηριάζουμε τη γη, την ίδια, εχνώσιμες, ξέρουν τι κάνουν. Δεν είναι ότι συμπτωματικά ό,τι γίνεται εδώ πέρα. Μα δεν φταίνε οι αστυνομικοί. Δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι ο τόπος μας φρουρείται από αστυνομικούς, οι οποίοι είναι κατευθυνόμενοι. Το βλέπουμε κι εμείς. Ανά 5 μέρες βλέπαμε διαφορετικά χημικά. Πρέπει να χρησιμοποιήσαν εδώ πέρα πολλά είδη. Δηλαδή πολλά παιδιά, όχι όλα τα παιδιά, πολλά παιδιά βρεθήκαν στους πνευμονολόγους. Και μεγάλοι άνθρωποι και παιδιά, αλλά συγκεκριμένα τα παιδιά, πολλά παιδιά βρεθήκαν στους πνευμονολόγους. Πέθανε ένα μωράκι, μια γυναίκα που ήταν έγκυος, απέβαλε, γιατί όλες οι φασαρίες γίνονταν κάτω του σπίτης. Βρέθηκαν τα 2 παιδάκια που είχε να είναι κάτω στο πάτωμα να πνίγονται, να μην μπορούν να πάρουν ανάσα. Τάχασε η κοπέλα, απέβαλε. Δηλαδή ζήσαμε φοβερές, όλη η κοινωνία της Κερατέας, ζήσαμε φοβερές καταστάσεις. Στο νεκροταφείο σήμερα που είχαν περικυκλώσει όλο το χώρο τα ΜΑΤ, μπορούσαν οι παππούδες μας να είχαν ξυπνήσει και να λέγανε ξανά ήρθαν οι Γερμανοί. Και υποτίθεται τα ΜΑΤ προστατεύουν εμάς τους κερατιώτες. Αλλά να περάσει και από το πετσί τους ότι μια μέρα των ημερών κι αυτοί θα πάρουν κάποια σύνταξη και θα κυκλοφορήσουν ανάμεσά μας. Είναι μεγάλη δουλειά σήμερα αν έχουν πέτσα ή αν έχουμε πέτσα όλοι μας να μας υποδεικνύει καθένας από τους πολίτες με το δάχτυλο και να πούνε να αυτός ήταν αστυνομικός και με έδιρε ή έδιρε τον παππού μου, να πούνε τα εγγόνια μας. Είναι πολύ λυπηρό. Λυπάμαι πάρα πολύ. Δεν τα έχω μαζί τους, αλλά πρέπει να έρθουν στη λογική και να σκεφτούμε τι κάνουμε αυτή τη στιγμή, ποιον εδέρνουμε, τον πατέρα μας. Είναι δυνατόν να βρίζουν τον πατέρα μας και εγώ θα σταθώ σαν γονιός και να ακούω αυτά που λένε στο παιδί μου. Θα έλεγα, παιδί μου, να σηκωθείς να φύγεις από αυτό το σώμα, να παίρνεις 800 φράγκα, να με βρίζουν εμένα, τη μάνα σου. Ακούω να βρίζουν τη μάνα σου, παιδί μου. Γιατί αντιστέκεσαι, να τα παρατήσεις, να φύγεις. Για 5 ερετούς, αυτοί είναι ερετοί, θα φύγουνε σήμερα. Αύριο θα φύγουνε. Και θα επικοινωνήσεις μαζί μου, εμένα θα συναντήσεις. Να μου πεις καλημέρα. Αυτούς δεν τους ξαναδούμε που κυβερνούν σήμερα. Λοιπόν, ας λάβουν τα μέτρα τους και να μην πετάξουν τον μπαλάκι στην αστυνομία και αφήνουν και σκοτωνόμαστε μεταξύ μας. Αυτό ήθελα να πω. Τίποτε άλλο. Τώρα οι αστυνομικοί. Προηγουμένως είπα εγώ ότι οι αστυνομικοί που έχουν έρθει εδώ δεν είναι τίποτα άλλο από μισθοφόρους. Τελικά λειτουργούν σαν μισθοφόρους, μόνο που τους πληρώνει ο ελληνικός λαός. Εδώ έχουν έρθει σαν μισθοφόροι, βαράνε, δέρνουν και καταστέλνουν κάθε αντίδραση δίκαια την οποία έχουν.
Επάνω είχαμε 4 σπιτάκια, τα οποία ήταν πανέμορφα. Επειδή ο χώρος είναι ωραίος, πηγαίναμε και κάναμε διάφορες κοινωνικές εκδηλώσεις. Με το που πήγανε επάνω, τα καταστρέψανε. Ξυλόσπιτα, ναι. Θα τα δείτε, υπάρχουν σε φωτογραφίες. Μέσα στα σπιτάκια, στο ένα εξ αυτών, υπήρχαν και εικόνες. Τις εικόνες τις πετάξανε μέσα στο βουνό, μέσα στο ρέμα. Μέχρι και τις εικόνες. Τι μου λες, Κώστα, τώρα ότι αυτοί εκεί είναι παιδιά δικά μας? Δεν έχω εγώ τέτοια παιδιά, θα το πνίξω εγώ τέτοιο παιδί. Μας αντιμετωπίσουν μεθαύριο που θα μας βρουν σαν πολίτες. Άλλο λέμε, μπορεί αυτοί οι άνθρωποι να είναι κατευθυνόμενοι, αλλά πρέπει να είναι λίγο πιο ελαστικοί. Μπορούνε. Δεν είναι ανάγκη έναν άνθρωπο που τον βλέπουν κάτω και να συνεχίζουν να τον χτυπάνε. Εντάξει. Αφού έπεσε ο άνθρωπος κάτω και αυτά είναι γεγονότα. Λοιπόν, μετά από αυτό το πρώτο, δεύτερο, τρίτο μπάσιμο στην πόλη, πια σηκώθηκαν και οι πεθαμένοι. Γιατί ρίχνανε δακρυγόνα μέσα στα σπίτια, μέσα στα μπαλκόνια πάνω, στον πρώτο όρο, στο δεύτερο. Μέσα στην πόλη. Έσχος δηλαδή, έσχος. Κοπανάγανε όπου βρίσκανε. Τους πήγαμε στα χωράφια. Στα χωράφια ήταν η πανολευθερία τους. Είχε λάσπες, πέφτανε με αυτές τις στολές. Τις πέφτανε οι ασπίδες. Έχουμε ασπίδες, έχουμε 1002 γκλόμπς. Είναι ελάφυρα του αγώνα, θα κάνουμε μουσείο. Και μια φορά μας λέει απαγορεύεται. Τι απαγορεύεται? Για το μεταξύ, ρε παιδιά, το βασικό, μου έχει κολλήσει και το λέω συνέχεια, είναι ότι επάνω ήταν η επίμαχη περιοχή στο βουνό και αυτοί είχαν κατέβει στο δρόμο. Βέβαια, το στρατηγικό τους ήταν για να περνάνε ελεύθερα οι κλούβες, να αλλάζουν έτσι τους ματατζίδες. Αλλά όλοι όσοι κατοικούσαν 15 οικογένειες εκεί ήταν αιχμάλωτοι. Περνάγανε από 3 μπλόκα, δείχναν ταυτότητα. Διαβατήριο. Τους κοιτάγανε το πορτπαγάζ τι έχουν μέσα. Στην αρχή ήταν πάρα πολύ αυστηρά. Είχαν τέτοιες διαταγές τα σώματα ασφαλείας, η αστυνομία, οι οποίοι δεν αφήναν να περάσει κανένας. Αφού μας ψάχναν τα αυτοκίνητα, αλλά αυτά λέμε τις πρώτες μέρες. Ρε παιδιά, είμαστε κάτοικοι. Με τις δουλειές μας, τα σπίτια μας. Η μάνα μας την άρρωστη, τα παιδιά μας. Ταυτότητα, στοιχεία, δίπλωμα, ασφάλεια αυτοκινήτου τις πρώτες μέρες. Ψάξιμο το αυτοκίνητο, ερχόταν κάποιος πελάτης με το τζιπάκι του, δεν πάτε πουθενά. Γιατί δεν μπορώ να πάω, αστυνομική επιχείρηση. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, έβγαινα έξω στον δρόμο. Πού θέλετε να κάνει το χιτά? 1500 μέτρα από εδώ. Έχει σπίτια εδώ, έχει επιχείρηση. Περάσαμε πολύ δύσκολα. Φοβόμαστε να μας κάψουνε. Κάποια Κυριακή είχα λίγο κόσμο εδώ, τρέχανε με τα παιδιά τους, με τα μπαμπούμ, φωτιές, εκρήξεις. Ερχόταν όταν φύσαγε ο αέρας βοριάς, τους κλείναμε μέσα, κλείναμε τα παράθυρα, ράμαμε το αρκοντήσιο, δεν μπορούσαν να πνεύσουν από τα δακρυγόνα. Περάσαμε πάρα πολύ δύσκολα, δυστυχώς. Θα μας μείνει αυτό. Σκεφτείτε, είχαν φύγει 4-5 μέρες και πεταγόμουν στον ύπνο μου και λέω, τι είμαστε, εντάξει. Εδώ έχει καεί όλη η περιοχή, εδώ ήταν ένα μηχανουργείο, ένα τέτοιο, έχει καεί όλο. Αυτά τα καλάμια ήταν 20 μέτρα, καταλαβαίνεις τώρα τι γίνεται. Τώρα φυτρώνει ξανά. Να, κοίταξε, δεν φαίνεται, άμα κοιτάξει κάτω. ΣΥΡΙΖΑ είχαν καεί αυτά. Αλλά τώρα με τις βροχές που έκανε, ξέρεις, η φύση φροντίζει να ξαναφτιάξει έτσι τις πληγές της. Όλο αυτό το πράγμα, όλο αυτό το ρέμα που περάσαμε τώρα μέχρι κάτω και εγώ ήτανε. Ένα μπλοκ ήταν πάνω στο γεφυράκι εκεί πάνω, το μεγάλο μπλοκ με τις κλούβες. Εδώ σας ελέγχανε? Εδώ βεβαίως περνούσα το πρώτο, με ταυτότητα κτλ. Όλη η διαδικασία, γνωστοί, φίλοι, όλοι όποιος ερχόταν πέραν για από αυτό το κόσκινο, ναι. Βέβαια. Εδώ που βλέπεις τα καμένα εδώ, εδώ αριστερά θα πάμε εμείς. Από εδώ πάμε για το σπίτι μου. Η Ίσια ήταν άλλο ένα μπλόκο επάνω, είχαν κλείσει όλη την περιοχή. Γιατί και εδώ που στρίβα. Από εδώ τώρα πάει για το χορτικέτα, από εδώ θα περάσουμε μετά. Αυτό τώρα το κομμάτι που περνάμε τώρα, αυτά τα πόσα είναι, γύρω στα 60-70 μέτρα, είναι τα μόνα μέτρα ελευθερίας που είχα εγώ για να πάω σπίτι μου. Μάλιστα. Αυτό μόνο το κομμάτι που πάμε τώρα, έτσι μέχρι να πάμε στο σπίτι μου, ήταν το κομμάτι που διεκδικούσα τη δική μου επικράτεια, τη δική μου ελευθερία. Μόνο αυτό ήταν. Στις 5 το πρωί με το φτενό άσπρο φεγγάρι ένας αστιφύλακας περνάει, ένας αστιφύλακας περνάει. Στις 5 το πρωί. Η αλήθεια είναι ότι ο καθένας έκανε ό,τι ήθελε. Και είχε γίνει μια αυτοοργάνωση, αυτό ήταν
κέρδος του αγώνα. Δηλαδή, όλοι, επειδή είχαν τον ίδιο σκοπό, ό,τι σκεφτόταν ο καθένας, το έκανε. Αφού χτίσανε τη Ιδωή Βρελαβρίου, τη χτίσανε ένα βράδυ, κάτι παιδιά. Τα πιάσανε τα παιδιά και πήγανε μανάδες και συνεχίσανε. Μια κατάσταση φρίκης δηλαδή. Αλλά κάθε μέρα έλεγες τι θα ξημερώσει σήμερα. Εκεί πρωτοστάτησαν οι νεότεροι άνθρωποι. Εμείς ήμασταν όμως, όποτε γινόταν κάτι, γινόταν μια ταραχή μπροστά, όλοι ήμασταν εκεί, δεν φεύγαμε. Μάθαμε να μην φοβόμαστε, να μην μας πιάνει. Εγώ είχα μια μουτσούνα στην αρχή, γιατί με πειράζουν πάρα πολύ τα δακρυγόνα στα μάτια και στο αναπνευστικό. Από τις παλιές διαδηλώσεις, όταν ήμουν νέα στην Αθήνα. Εδώ όμως, τότε που μας κυνηγήσαν και δεν πρόλαβα να πάρω τη μουτσούνα, την οποία και κλέβανε, τη βουτάγανε και την παίρνανε οι ματατζίδες, ξέρετε. Κατάλαβα ότι επειδή φυσάει ο αέρας εδώ πέρα, δεν είναι και τόσο ζόρικα τα πράγματα, μα έκανα λίγο έτσι. Εντάξει. Οπότε ξεφοβηθήκαμε όλοι τα δακρυγόνα, τα τρακαστρούκες, τα διάφορα. Βέβαια είμαστε τυχεροί που δεν σκοτώθηκε κανείς, ούτε από εδώ ούτε από εκεί, παιδιά. Ήταν πολύ μεγάλη τύχη μας, και τη δικιά μας και η δικιά τους. Δεν ξέραμε κι εμείς που μπορούσαμε να φτάσουμε. Όταν φτάσαμε στο σημείο πια να έχουμε αποφασίσει και να έχουν αποφασίσει και κάποιοι να δώσουν και τη ζωή τους, και δεν είναι καθόλου αστείο, αυτό είναι πολύ σοβαρό. Και γίνονται και πράγματα που είναι ο παράγοντες αστάθμητοι. Δηλαδή, εκείνη την ώρα έχουμε πράγματα που γίνονται από μόνο τους, αυθόρμητα. Δεν μπορείς να καταλάβεις πώς γίνονται εκείνη τη στιγμή. Εμείς, ας πούμε, όλο αυτόν τον καιρό μάθαμε πράγματα και είδαμε και κάναμε που δεν περιμέναμε να τα κάνουμε ποτέ και να τα δούμε στη ζωή μας. Και γινόταν ένα πράγμα, από μόνο του γινόταν δηλαδή αυτό, η αυτοοργάνωση. Δεν έλεγε ο ένας τον άλλο τι θα κάνει, από μόνο σου. Μέσω της ελευθερίας και της αυτονομίας γινόταν η αυτοοργάνωση. Δεν περιμέναμε να μας πει ο ένας ή ο άλλος. Και όταν κάποιοι επικεφαλείς εδώ της Κερατέας εκλεγμένοι κατηγορήθηκαν από την πολιτεία με κατηγορίες ότι η σύσταση συμμορίας και αυτά. Αστεία πράγματα. Τα χάσαμε. Κανένας δεν ήρθε να μας πει θα κάνεις αυτό ή θα κάνεις εκείνο. Αν είναι δυνατόν να περιμένουμε να μας πάρουν από το χεράκι να μας πούνε τι θα κάνουν. Τώρα ήρθε γιατί ήρθε. Είπε ο Πάγκαλος ότι βάζαμε τους Αλβανούς μπροστά. Ναι, είμαστε καλά. Ο Προκύλας. Και οι Αλβανοί να μπουν. Ο σιχαμένος. Οι Αλβανοί έχουμε παιδάκια που έχουν γεννηθεί στην Κερατεία εδώ και 20 χρόνια και αισθάνονται κερατιώτες. Ασφαλώς. Έχουν το δικαίωμα του κερατιώτη πολίτη με όλη τη σημασία της λέξης. Προδόρα ήταν λίγοι αυτοί, αγαπάνε και πολεμάνε. Μα ήταν πολύ ελάχιστοι αυτοί. Είναι αυτοί που έχουν πάρει σπίτια, που τα έχουν χτίσει και που έχουν αποφασίσει να μείνουν εδώ και αισθάνονται κερατιώτες πραγματικά. Και έχουν κάνει οικογένειες. Και έχουν προκόψει. Έτσι. Εγώ δεν τους αποκλείω και δεν τους βάζω μακριά. Είναι δικοί μας άνθρωποι. Όπως ήρθαν οι ΆΙΠΚΑ και οι Έλληνες από την Αθήνα, από τον Πειραιά και διαλέξαν να κάνουν την Κερατέα περιοχή τους. Και όποιος πάει σε οποιοδήποτε μέρος της Ελλάδας να μείνει και το κάνει πατρίδα του, μπράβο του που αγωνίζεται για τον τόπο εκείνο. Αυτή είναι η θέση του μετά. Είναι σπουδαίο αυτό. Όπως βλέπετε εδώ είναι από κάθε ηλικία κόσμος ο οποίος έρχεται και αγωνίζεται, από μικρά παιδιά τα οποία έχουν μπει στο πνεύμα, παπάδες, από όλα τα κοινωνικά στρώματα. Και αυτό γιατί μπορεί να παραλάβαμε ένα τεράστιο δημόσιο χρέος, το οποίο θα το αφήσουμε στα εγγόνια μας, τις επόμενες γενναίες, στο Δουνετού, αλλά αυτό δεν το ξέραμε. Μας το καπελώσανε καπέλο. Τούτο όμως που το ξέρω τι θα τους αφήσω, δεν πρόκειται να τους αφήσω να περάσουν. Γνωρίζω ότι για τα εγγόνια μου θα πρέπει αυτό εκεί πάνω να το προστατεύσω. Το χρέος δεν μπόρεσα. Έχω λοιπόν ιερόν καθήκον να κάνω αυτό που θα κάνω. Και όλοι μας. Και δεν φιδόμαστε ούτε από ζωές που λένε, ούτε αν χυθεί αίμα, οτιδήποτε. Αν έχουν τα κότσια, πρώτοι ας επιχειρήσουν αυτοί να χτυπήσουν, να τραυματίσουν σοβαρά ή να σκοτώσουν. Από εκεί και πέρα το λόγο θα έχουν άλλα πράγματα. Αλλά μην ξεχνάτε παιδιά, γιατί εμείς εδώ η Κερατέα έχουμε ιστορία μεγάλη, έτσι. Πολύ μεγάλη ιστορία που δεν την ξέρετε. Εδώ πέρα έχουν πέσει κορμιά. Το 1880 επί Σεμπιέρη, με τα μεταλλεία του Λαυριού, οι μεγάλες νοθείες επί Συγκρού και επί Ιστορίες, εδώ πέρα στην Παλιοκαμάριζα σκοτωθήκανε Ευζώνοι και πολιτικοφύλακες Ρουφιάνοι και κερατιώτες μαζί. Ναι. Οι κερατιώτες δεν κάνουν πίσω εύκολα. Είναι σκληρά καρύδια. Βρήκανε εδώ και πατήσανε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θέλουν να μας καταπατήσουν τη Λαυριωτική χωρίς ας πούμε τον καιρό εκείνο που ανοίγαν τη στο έσω Σερπιέρι με τα μεταλλεία, χωρίς ανταλλάγματα. Είχε κάνει τη συμφωνία στην τότε κυβέρνηση να έχει τα πάντα δικά του. Μα Θοδώρα, όχι, δεν είναι αυτό. Θέλανε να πάρουν και τα κτήματα, απολωτρίωση με 0. Η περιοχή τούτη είναι
περιοχή αγροτική. Αυτή η λεκάνη εδώ που ζει το ρέμα δεξιά και αριστερά ήταν περιβόλια. Είμαστε καλλιεργητές, είμαστε αγρότες και είναι και γύρω τις 30 με 40 οικογένειες κτηνοτρόφοι. Όταν ένας κτηνοτρόφος έχει 50, 100, 200 πρόβατα, πού θα τα πάει, τι θα τα κάνει, πώς θα ζήσει αυτός ο άνθρωπος? Όλα αυτά τα βουνά είναι τρύπια, είναι στοές μας. Όλος ο τόπος αυτή, όλη η λεκάνη, μιλάω από αρχαιοτάτων χρόνων, μέχρι το 60, μέχρι το 73, που έκλεισε η γαλλική εταιρεία, επεξεργαζόντουσαν τα μεταλλεύματα. Το μόλιβδο. Αυτός είναι ένας χάρτης κλασικός από τον Google. Αυτός έρχεται και πέφτει πάνω σε αυτό το χάρτη εδώ, είναι η ίδια περιοχή και δείχνει τα κοιτάσματα των ορεικτών που υπάρχουν στην περιοχή. Έχουμε αρχίσει και βλέπουμε τα ορεικτά σε αυτόν τον τόπο από το 3000 τουλάχιστον π.Χ. Στην περιοχή, στο Θωρικό, έχουμε την αρχαιότερη μεταλλευτική στοά στην Ευρώπη. Από το 500-600 π.Χ. έχουμε μια συστηματική παραγωγή ασημιού και έχουμε μια τεράστια αλλαγή στο όλη της ιστορίας της αρχαίας Ελλάδος και της αρχαίας Αθήνας. Ο πλούτος της λαβρωτικής, το ασύμ της λαβρωτικής, ήταν αυτός που έδωσε τη δύναμη στην αρχαία Αθήνα, πρώτα απ' όλα να αντισταθεί στους Πέρσες και όχι μόνο, το δεύτερο είναι να φτιάξει Παρθενώνες. Η γη της λαβρωτικής σήμερα, σε όλες αυτές τις κοιτασματοφόρες περιοχές, είναι γεμάτη από μνημεία αυτής της αρχαίας βιομηχανίας. Έχει πλυντήρια που έπλαινε το μεταλλεύμα, έχει στοές μεταλλευτικές που έβγαζε το μεταλλεύμα, είτε οριζόντιες είτε κάθετες μέσα στο έδαφος, και έχει μεγάλο αριθμό εργαστηρίων που καθάριζαν ή, εν πάση περιπτώσει, έφτιαχναν το μετάλλευμα τελικά στην τελική του μορφή. Το σημαντικό είναι ότι στην ιστορία και στην καταγραφή μάλλον της ιστορίας έχουμε συνηθίσει να λέμε τι είναι κατάλοιπα της ιστορίας, πω αυτός ο ναός ή ξέρω εγώ αυτό το θέατρο ή αυτό το άγαλμα το υπέροχο. Δηλαδή ταυτίζουμε σχεδόν τον πολιτισμό, τα μνημεία του πολιτισμού με τα θρησκευτικά από τη μειονική και την άλλη μεριά τα καλλιτεχνικά μνημεία. Μα για να γίνουν αυτά προηγείται η ζωή, προηγείται ο μόχθος, προηγείται η παραγωγή. Λοιπόν, αυτό που είναι η πίσω κουρτίνα που λέμε της ιστορίας. Αυτό που φανίζεται σε αυτό το λάβο και είναι το σημαντικό και το πραγματικά εντυπωσιακό, έτσι, εμένα πάρα πολύ μου αρέσει, γι' αυτό έτσι τον έχω αγάπησει αυτόν τον τόπο, είναι ότι βγάζει όλη την πίσω πλευρά της ιστορίας. Δηλαδή αυτή που πατάει ο άλλος για να γίνει δημιουργός, καλλιτέχνης, για να φτιάξει τους μεγάλους ναούς, για να φτιάξει τα μεγάλα ανάκτορα, για να φτιάξει τα μεγάλα έργα. Επειδή είπα και προηγουμένως ότι γυρίζω και έχω βρει και το παραμικρό, θα σας δείξω ένα νόμισμα που το βρήκα στο βουνό την ημέρα που κυνηγούσα. Κάποια μέρα εδώ και 3 χρόνια το είδα μέσα σε απορρίμματα των μεταλλευμάτων και το έξε και το έβγαλε και το έχω γυαλίσει όπως ήμασταν μικρά και γυαλίζαμε τη δεκάρα που παίζαμε το στριφτό. Μπορείτε να το διαβάσετε και να λέξετε πότε έχει κοπεί, πότε είναι, ποια είναι η κοπή. Είναι ανάποδο. Γυρίστε το και την άλλη μεριά να δείτε, είναι το 1912. Ποια ανθρωπάκια είχαν δουλέψει στα μεταλλεύματα αυτά? Σε αυτές τις περιοχές ήρθε το κράτος κάποτε και είπε ότι κηρύσσονται ιστορικές αρχαιολογικές. Εδώ είναι κάποιες εικόνες των κοιτασμάτων, δεν έχουν τόσο σημασία αυτές, έτσι, από τα ιστορικά ντοκουμέντα τα οποία υπάρχουν. Λοιπόν, αυτό το οποίο έχει μεγάλη σημασία είναι ότι για το λόγο που σας εξήγησα και επειδή ολόκληρη λαβρωτική θεωρείται ένα τεράστιο, ανοιχτό, υπαίθριο, ιστορικό μνημείο, όχι μόνο της Ελλάδας, όχι μόνο της Ευρώπης, του κόσμου, γι' αυτό το 1980 με ΦΕΚ το κράτος την εκτέλεξε ως τοπίο ιδιαίτερου φυσικού κάλους, ιστορικό τόπο και αρχαιολογικό χώρο. Ποια είναι αυτή η περιοχή, να το επαναλάβω, είναι από τον όρμο του Δασκαλιού, που είναι κάπου εδώ, από εδώ, μέχρι τον όρμο της Αναβίσου, μία νοητή ευθεία, έτσι, και όλο το νότιο κομμάτι. 200.000 στραβά. Μέσα σε αυτή την περιοχή και συγκεκριμένα σε αυτό το χώρο, εδώ, είναι και η περιοχή του Βυριοκάστρου. Και αν κοιτάξουμε αυτή την περιοχή, γύρω-γύρω έχει αρχαία κατάλοιπα της νεότερης και της αρχαίας ιστορίας.
αυτό το χώρο και να το παραδώσουμε στα εγγόνια μας και στα παιδιά μας, όπως το παραλάβαμε από τον παππού μας. Είναι ένας χώρος που έχει αποφανθεί η αρχαιολογία ότι είναι απείρου κάλους με προϊστορικές στοές, τα οποία θα έπρεπε να γίνει μουσείο αυτός ο χώρος και τόπος αναψυχής. Μέσα εκεί υπάρχουν αρχαία, οβριόκαστρο, το λέει και η έννοια, και έχουν πάει και αρχαιολογία και τα έχουν δει. Η αρχαιολογία η ίδια έχει προτείνει μακριά από αυτό το χώρο. Και τώρα βλέπουμε πάνω στο λόφο του Βριοκάστρου πώς είναι το κάστρο. Αυτό είναι το κάστρο όπως καταγράφεται σήμερα. Είναι το βασικό κάστρο, κάποιοι λένε των ελληνιστικών χρόνων, αλλά μπορεί να είναι και νωρίτερο, και εξωτερικά αυτού ένα επόμενο κάστρο, ένα προτύχισμα ας πούμε, το οποίο γίνει σε μεταγενέστερη εποχή. Κοντά σε αυτό το μνημείο υπάρχουν και πολλά άλλα τα οποία θέλω να τα δούμε μαζί σε έναν άλλο χάρτη. Εδώ είναι το Βριόκαστρο. Και εδώ είναι η θέση που θα κάνουν τη χωματερή. Εδώ που λέει Φι1, Φι2, Φι3, Γ3 κτλ. Γ3 είναι τα φρεάτρια, τα αρχαία φρεάτια, και εδώ είναι οι γαλαρίες. Κατεβαίνοντας η ρεματιά του Βριοκάστρου και ερχόμενοι να συναντήσει το μεγάλο ρεύμα που ξεκινάει από Κερατέα και καταλήγει κάτω στο Σούνιο, στο Λαύριο, δίπλα στη σιδηροδρομική γραμμή, εδώ έχουμε ένα σημείο που έχει τεράστια ιστορική και αρχαιολογική αξία. Εδώ είναι ένας χώρος που στη νεότερη εποχή, όπως θα δείτε και από το επόμενο εδώ, αν διαβάσετε, στη νεότερη εποχή έγινε μία από τις μεγαλύτερες, τις ομορφότερες εγκαταστάσεις παραγωγής μεταλλεύματος. Εδώ ήταν η εταιρεία Ντάρδιζα και εδώ είχε το μεταλλοπλήσιο, είχε τους χώρους όπου που έλειωναν το μετάλλευμα και γύρω-γύρω πάρα πολλές εγκαταστάσεις, οι οποίες σήμερα είναι εκπληκτικό αυτό να σας πω και λυπάμαι και ντρέπομαι για τη δικιά μας την ιστορία, γιατί δεν είναι καταγεγραμμένα. Ένα μέρος από αυτά έχει επηρεαστεί σε μεγάλο βαθμό από την παλιά χωματερή. Η παλιά χωματερή του Δήμου δυστυχώς συντηρήθηκε με άδεια, παρακαλώ, το 1972 σε αυτό το χώρο. Και σε αυτό το χώρο εδώ έχει επηρεάσει και αυτή τη στοά που είναι εδώ, που είναι η μόνη στοά η οποία έχει νερό, και δίπλα όλο αυτό το κομματάκι έχει επηρεαστεί πάρα πολύ. Ακριβώς απέναντι υπάρχουν άλλες μεταλλευτικές στοές και άλλες εγκαταστάσεις. Με άλλα λόγια, το Βριόκαστρο, όπως σας έδειξα προηγουμένως, είναι πρώτον στο κέντρο, στην καρδιά του κηρυχμένου αρχαιολογικού χώρου, τοπίου ιδιωτήρου φυκάλους και ιστορικού τόπου της Λαυρωτικής. Δεύτερον, το Βριόκαστρο αποτελεί από μόνο το ένα μνημείο μεγάλης αξίας, το οποίο το κράτος το προστατεύει. Και τρίτον και σημαντικότερο θα έλεγα, ότι η γύρω περιοχή από το Βριόκαστρο έχει πληθώρα μνημείων, μάλιστα μιας ιστορίας, η οποία είναι άγνωστη στο ελληνικό κοινό και μοναδική θα λέγα, γιατί δεν είναι μνημεία ούτε θρησκευτικά ούτε καλλιτεχνικά. Είναι μνημεία του της εργασιακής ιστορίας, της παραγωγής της χώρας μας. Συνεπώς όλος ο χώρος ουσιαστικά είναι προστατευόμενος και όλος ο χώρος είναι γεμάτο μνημεία. Όσο γνωρίζω, η τοποθεσία χωροθετήθηκε, προτάθηκε μάλλον, από το 1996. Μπήκε μέσα στο περιφερειακό σχεδιασμό μαζί με άλλες περιοχές. Από αυτές αποκλείστηκαν διάφορες τέλος πάντων και παρέμειναν οι τρεις περιοχές του περιφερειακού σχεδιασμού της Αττικής, που ήταν το Βριόκαστρο Κερατέας, ήταν το Γραμματικό και η Φυλή. Στο διαγωνισμό για την Κερατέα κατασκευάστρια εταιρεία αναδείχθηκε η Μεσόγειος ΑΕ, στην οποία συμμετέχουν ισόποσα τόσο η EFG Eurobank, συμφερόντων του Μητουλάτσι, όσο και ένα σχήμα εταιρικό, το οποίο είναι συμφερόντων του εφοπλιστή Λασκαρίδη. Πολλοί από τους κατοίκους αλλά και τα στελέχη της Δημοτικής Αρχής διαφωνούσαν ριζικά σε πολλά σημεία των περιβαλλοντικών μελετών. Ας μην ξεχάσουμε ότι τελικά το έργο έχει παγώσει για την ώρα, που σημαίνει ότι κάτι δεν υπολογίστηκε σωστά. Αν μη τι άλλο, ας μείνουμε στην επιφάνεια και ας πούμε ότι δεν είχαν υπολογίσει το πιο σημαντικό, που ήταν οι αντιδράσεις των κατοίκων της περιοχής.
Γενικώς έχει κυνηγηθεί αρκετά το πράγμα πριν να γίνει γνωστό, γιατί θεωρούμε ότι η περιοχή εδώ είναι αρχαιολογικός χώρος. Άρα λοιπόν για μας αυτό θα ήταν η καταστροφή εδώ της περιοχής μας και ως προς την πολιτιστική της αξία, αλλά και ως προς την περιβαλλοντική της αξία, διότι ως γνωστόν η περιοχή έχει εδώ πέρα 3.000 χιλιόμετρα γαλαρίες, οι οποίες επικοινωνούν με τη θάλασσα, οι οποίες υπάρχουν πηγάδια τα οποία ανεβάζουν όγκους νερού και ο υδροφόρος ορίζοντας είναι πάρα πολύ κοντά στην τοποθεσία που θέλουν να πραγματοποιήσουν το έργο. Είχε δημιουργηθεί η πεποίθηση στους κερατιώτες ότι πίσω από την κατασκευή του χιτά, ότι πίσω από την κατασκευή βρίσκεται ο όμιλος Μπόμπολα. Ήταν τόσο μεγάλες εντράσεις του κόσμου που η εταιρεία αναγκάστηκε να βγάλει διάψευση και να πει, να επισημάνει ότι δεν συμμετείχε καν στο διαγωνισμό. Βέβαια, αυτή είναι μία όψη του νομίσματος. Η άλλη όψη του νομίσματος είναι ότι η εταιρεία, η Lector, όσο και η εταιρεία Μεσόγειος έχουν συνεργαστεί στην κατασκευή πάρα πολλών χιτά. Στο γραμματικό λόγου χάρη, η Lector έχει αναθέσει υπεργολαβικά την κατασκευή του χιτά στην Μεσόγειο, ενώ στο ενδιάμεσο κύτταρο της φυλής έχει γίνει το αντίστροφο. Στα τέλη του 2010 και στις αρχές του 2011 οι επιθεωρητές περιβάλλοντος έκαναν 2 αυτοψίες στο γραμματικό. Και αυτό που εντόπισαν ουσιαστικά αποτέλεσε μια βόμβα μεγατόνων, θα λέγαμε, στα θεμέλια του υποκατασκευή χιτά. Διαπίστωσαν ότι από το χώρο της χωματερής διέρχονται 2 ρέματα, τα οποία κατεβάζουν όλα τα χώματα μέσα στην κοντινή παραλία. Η κοινοπραξία των μελετητών που εκπώνησε τις περιβαλλοντικές μελέτες για το γραμματικό είναι η ίδια η κοινοπραξία που εκπώνησε και τις περιβαλλοντικές μελέτες της Κερατέας. Αυτό τώρα ο καθένας το αξιολογεί όπως νομίζει. Δεν είναι τυχαίο ότι η Κερατέα, η Λευκή με το γραμματικό έχουν επιλογή, λες και έχουν επιλεχθεί, λες και είναι με καρπό. Δεν μας επιλέξανε τυχαία, μας επιλέξανε για να έχουν ένα χώρο εκεί, να μπορούν να δικαιολογήσουν τα λεφτά που θα φάνε. Δεν μπορώ να καταλάβω με τι κριτήρια αυτοί οι άνθρωποι λένε ότι υπηρετούν το συμφέρον της Ελλάδος. Με τα κριτήρια του συμφέροντος εσύ εδώ τώρα. Κανένα συμφέρον της Ελλάδος. Τα συμφέροντα 5 οικογενειών, των προσωπικών τους φιλοδοξιών, αλλά κάθε άλλο παρά των Ελλήνων πολιτών και της Ελλάδος. Και αν τους ενδιαφέρει ο Έλληνας πολίτης να κάνουν ανάκληση του περιφερειακού σχεδιασμού και να πάμε στον εθνικό σχεδιασμό που μιλάει ο καθηγητής ο Οικονομόπουλος για τη διαχείριση των απορριμμάτων. Έτσι. Μπορούν να αποδεχθούν ωραιότατα τη μελέτη του και να ησυχάσει όλη η Ελλάδα και όλος ο κόσμος. Ναι, αλλά εκεί. Αλλά δεν έχει κέρδος εκεί. Έτσι, χρήμα. Εκεί οι εργολάβοι δεν κερδίζουν. Εκεί κερδίζει το κράτος. Υπάρχουν σχέσεις με την εκάστοτε πολιτική εξουσία. Εκείνη την περίοδο είχε καταδείξει το ρεπορτάζ ότι υψηλά στελέχη, υψηλά ιστάμενοι των εταιριών των μελετών λειτουργούσαν και ως άτυποι σύμβουλοι της τότε Υπουργού Περιβάλλοντος, την Ασμπερμπίλη. Ξέχασε τη σημαία να ανέβω στη Φέρο! Εντάξει, είναι ένα θέμα το να κατασκευάζετε ένα έργο το οποίο έχει ξεσηκώσει μείζονες αντιδράσεις και ένας από τους μελετητές να λειτουργεί και ως σύμβουλος σε θέματα σκουπιδιών, άτυπος έστω της Υπουργού, υπάρχει ξεσηκώνει ένα ζήτημα, ας πούμε. Η εταιρεία η Lector και η Μεσόγειος ΑΕ είναι μοναδικές εταιρείες που διαθέτουν την τεχνολογία της βιοξύρας στην Ελλάδα. Εδώ να σημειώσουμε ότι η βιοξύρανση προτάσσεται ως τρόπος διαχείρισης των απορριμμάτων στον περιφερειακό σχεδιασμό απορριμμάτων της Αττικής.
αλλά και σε πολλούς άλλους περιφερειακούς σχεδιασμούς διαχείρισης απορριμμάτων ανά την Ελλάδα. Σύμφωνα λοιπόν με μελέτη του καθηγητή του Πολυτεχνείου Κρήτης κ. Αλέξανδρου Οικονομόπουλου, η βιοξήραση στις 6 χώρες που χρησιμοποιείται παγκοσμίως κατέχει μόλις το 1,19% στο μερίδιο της αγοράς. Εν πάση περιπτώσει, εδώ βλέπουμε ότι σε πολλούς περιφερειακούς σχεδιασμούς αυτή η μέθοδος τελικά προτιμάται. Αν θέλανε παιδιά να κάνουν ένα εργοστάσιο, δεν θα πηγαίναν σε ένα βουνό. Γιατί να τους κοστίσει ο Κούκος Αηδόνης ένα βουνό, χωρίς δρόμους, χωρίς τίποτα, να κάνουν εργοστάσιο. Αν λοιπόν θέλουν να κάνουν ένα εργοστάσιο, όπως λένε, για ποιο λόγο να ανέβουν στο βουνό? Να έχουν λόγο και οι ίδιοι. Είναι πολύ μεγαλύτερο το κόστος να ανέβει σε ένα βουνό, χωρίς δρόμους, χωρίς τίποτα και να ξεκινήσει από την αρχή. Όταν μάλιστα υπάρχουν χώροι και τους λέμε εμείς σαν Δήμος, ορίστε ο χώρος. Και εδώ εμείς μπορούμε να διαχειριστούμε 8 δήμοι τα σκουπίδια μας. Δηλαδή και πόσα θέλουν να φέρουν εδώ. Γιατί λένε ότι δεν θα είναι της Αττικής. Όταν εμείς λέμε ότι ναι, δεχόμαστε να διαχειριστούμε 8 δήμων τα σκουπίδια και δεν συμφωνείς και πάλι, άρα σημαίνει ότι θα φέρεις όλες τις Αττικής πράγματι. Οι κάτοικοι με αφορμή τον αγώνα αναγκάστηκαν να γίνουν καλοί γνώστες του θέματος, αλλά και να ευαισθητοποιηθούν πάνω στη διαχείριση απορριμμάτων. Στην περιοχή ξεκίνησε η ανακύκλωση. Έχουμε πετύχει ένα πολύ καλό ποσοστό ανακύκλωσης, γύρω στο 16%. Έγινε ένα πιλωτικό πρόγραμμα κομποστοποίησης και γενικώς η κατεύθυνση εδώ ήταν πάντα η διαλογή στην πηγή. Κάναμε και τις υπέροχες επιστημονικές συναντήσεις και στο Λαύριο και αλλού, με επιστήμονες ρε παιδί μου, με επιστήμονες που λένε 2 κουβέντες σταράτες και με επιχειρήματα. Ας πούμε, ο κ. Οικονομόπουλος του Πολυτεχνείου Κρήτης, που είναι το τμήμα περιβάλλοντος, και όλοι οι άλλοι. Και έχουν όλοι καταλήξει στο εξής συμπέρασμα. Πρώτον, λιγότερα σκουπίδια, ελαχιστοποίηση, ή με μεταποίηση, ή με λιγότερο να αγοράζεις αυτά που πραγματικά σου χρειάζονται. Τώρα μας ζορίζουν και τα πράγματα. Δεύτερον, ανακύκλωση. Στην πηγή, εδώ δηλαδή, στο σπίτι. Εάν εκχωρηθούν τα σκουπίδια σε ιδιώτες, σε μεγαλοκαρχαρίες, αυτοί θα τετραπλασιάσουν τα έξοδα, θα πάρουν, θα πούνε, εγώ θέλω κέρδος. Και μετά να βρεις εσύ δουλειά δεύτερη, να την κάνεις για να τους πληρώνεις αυτά. Δηλαδή είναι μια τρέλα σκέτη. Οι άνθρωποι βέβαια, άμα δεν τους έρθει το πρόβλημα εδώ μπροστά, δεν μπορούν να το καταλάβουν. Ήδη όμως καταλάβαμε την ψευτιά των μέσων μαζικής ενημέρωσης, τη διαστροφή των ειδήσεων. Λέγανε συνέχεια να συνεχιστεί το έργο επάνω που ούτε καν μία τσαπιά δεν είχε ρηχτεί. Εμείς το βλέπαμε. Αυτοί, όλοι οι άλλοι που το ακούγανε, και εγώ αν το άκουγα θα έλεγα δεν είναι δυνατόν τόσο ψέμα. Τόσο ψέμα δεν είχαμε φανταστεί ότι θα ακούσουμε. Είναι απόλυτη η ευθύνη όλων εκείνων οι οποίοι πρωτοστατούν αυτά τα απαράδεκτα επεισόδια. Ανάμεσα στους οποίους είναι και καμιά 20 Αλβανοί, οι οποίοι πληρώνονται από συγκεκριμένο στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ για να έρθουν στην Αλβανοί που πληρώνονται από στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ. Σπίτι της Ανατολικής Αττικής. Πού θα πάνε τα σκουπίδια? Ή θα πάνε στη θάλασσα ή θα αιωρούνται. Κάποια στιγμή πρέπει να επιβληθεί ο νόμος σε αυτή τη χώρα. Δεν μπορεί 50 λίτες να κάνουν άνω κάτω όλη την Αττική. Είναι πολύ σκληρός χαρακτηρισμός. Είναι σκληρός ο χαρακτηρισμός, αλλά αλήθεια το Θεό. Ποιος νόμος? Όποιος θέλει κάνει ό,τι θέλει. Και μετά από εκεί είναι ο γάμος δυστυχώς του Καραγκιόζη, που θίγω πάλι τον Καραγκιόζη με την παρατήρηση. Άρα, δεν ξέρω, για κλάματα, για γέλιο, πάντως αυτή η εικόνα είναι αυτή. Αυτά. Έχουμε κι άλλα. Το θέατρο του παραλόγου τώρα στη Θεσσαλονίκη. Θα ήθελα να κάνω μια τελευταία ερώτηση στον κύριο Δήμαρχο της Κερατέας και στον πρόεδρο της κοινότητας Γραμματικού. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε, εάν αύριο το πρωί εμφανιστεί στον Δήμο σας ο εργολάβος ο οποίος έχει αναλάβει να εκτελέσει το έργο κατασκευής του Χιτά, τι προτίθεστε να κάνετε? Η πλειοψηφία, ας πούμε, των επιθέσεων ήταν τα κεντρικά μέσα ενημέρωσης, γιατί βρήκανε ένα πυρήνα πολιτών οι οποίοι είχαν και άποψη, είχαν και δίκαιο, όπως αποδείχτηκε. Πιστεύω ότι είχαν να κάνουν με τα μέσα ενημέρωσης, τα οποία ελέγχονται και εκφράζουν τη βούληση των μεγαλοεργολάβων πλέον που λέμε, αυτών που έχουν κάνει τη χώρα μας να είναι υπόδουλοι στα συμφέροντά τους, γιατί πλέον είναι φανερά τα πράγματα, ποιος ελέγχει τα μέσα ενημέρωσης,
και πώς περνάνε αυτά που θέλουν να περάσουν. Πρέπει να είναι κάποιος υπερβολικά αφελής ή υπερβολικά ωφελημένος για να μην καταλαβαίνει πως μιλάμε για στιγνή προπαγάνδα πλέον. Εδώ, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το δελτίο μας. Στη συνέχεια του προγράμματός μας δείτε την ελληνική σειρά 7 θανάσιμες πεθαρές και στις 11:30 ετοιμάζεται την εκπομπή Έρευνα με τον Παύλο Τσίμα. Όλες οι νεότερες ειδήσεις στα τελευταία γεγονότα με τη Λίζα Τσακάρη. Ο εμάς καλώς βράδυ. Τους δέκτες μας στο σώμα των αδελφών του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Τα άξια στελέχη του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού που με την αγάπη και την αφοσίωσή τους στην υψηλή ιδέα του ανθρωπισμού πρόσφεραν και προσφέρουν ανεκτήμητες υπηρεσίες στον συνάνθρωπο. Ξεκίνησε περισσότερο ως ένας χώρος, ένα μέρος συλλογής πληροφοριών για το θέμα μας. Αφορμή ήταν μια άλλη φίλη blogger, η οποία μας παρακίνησε. Στην πορεία αντιληφθήκαμε ότι είχε μεγαλύτερη σημασία το να περνάμε και τις δικές μας απόψεις, αυτό που λέμε αντιπληροφόρηση, γιατί είδαμε από τη μελέτη που κάναμε και από το αρχείο που συγκεντρώσαμε διαχρονικά πως υπήρχε μια στοχευμένη προπαγάνδα χωρίς εισαγωγικά εναντίον μας. Τώρα η εμπειρία ήταν συγκλονιστική, γιατί ζήσαμε καταστάσεις απίστευτες, όχι εγώ, όλοι μας. Απλά είδαμε αυτό που λέμε κράτος και το πρόσωπό του, πόσο ενάντια είναι τελικά στον πολίτη και πώς λειτουργεί εις βάρος του πολίτη. Αυτό που λέγαμε και ως παράδειγμα για εμάς εδώ είναι ότι αν δεν υπήρχε η δικιά μας η φωνή προς τα έξω, μπορούσαν να μας είχαν βομβαρδίσει και να μην είχε μάθει κανένας τίποτα έξω από την πόλη. Θα παρακαλέσω, επειδή θα μείνουμε πολλές ώρες εδώ και επειδή ο κόσμος πρέπει να καταλαβαίνει τι λέμε, να μην μιλάμε 2 και 3 μαζί, αλλά ένας-ένα. Αυτό τώρα που μου κάνει εντύπωση και με εξαγριώνει είναι ότι η κυβέρνηση έχει τις ίδιες ευθύνες με τα μεγάλα κανάλια. Και αυτό από κάπου πρέπει να αρχίσει να το συνειδητοποιεί ο κόσμος περισσότερο, ότι αν έχει μια εχθρική κυβέρνηση απέναντί του, έχει και τα κανάλια της τηλεόρασης, τα μεγάλα εχθρικά απέναντί του. Να αναφέρω ας πούμε και έναν κύριο, τον οποίο μου κάνει και μεγάλη εντύπωση και δεν έχω τίποτα ενάντια στον άνθρωπο. Τον κύριο Πρωτοσάλτε στο Sky, ο οποίος γίνεται βασιλικότερος του βασιλέως και πιέζει με τον περιφερειακό σχεδιασμό, άσχετα αν αυτός είναι σωστός ή όχι. Κανείς δεν είπε μια κυβέρνηση να κάνει έργο. Το έργο που κάνει έχει σημασία. Είναι υπέρ των πολλών, είναι υπέρ των λίγων. Δηλαδή με νευριάζουν όταν δεν τους ενδιαφέρει αυτό το έργο που κάνει, για ποιους είναι και γιατί είναι. Ρε, αυτούς δεν πρέπει να τους ακούς καθόλου. Τι πουλημένα το μέρια. Φωνάζουν δηλαδή να κάνει έργο η κυβέρνηση για να γεμίσει τις τσέπες του Βουνουτού ή για τους Έλληνες πολίτες. Καλά, οι πολιτικοί λένε συνέχεια ψέματα. Να πω για τον κύριο το χοντρό, γιατί το όνομά του μου διαφεύγει. Τον Μπάγκαλο. Ναι, μου διαφεύγει το όνομα, τον αγαπάω τόσο πολύ. Αυτός λέει δεν ξέρω αν υπάρχουν και ΜΑΤ στην Κερατέα, δεν ήξερα αν υπάρχουν και τα ΜΑΤ. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν ένα ταλέντο τελικά. Να λένε συνεχώς ψέματα και να εκμαυλίζουν τον ελληνικό λαό. Εάν είχαν την απόφαση που πήρε το ειρηνοδικείο Λαβείο, θα έπρεπε να φύγουν και όταν εκδικαστούν μέχρι τον Ιούνιο οι άλλες αποφάσεις, τότε να έρθουν. Τώρα με ποιους είναι, με το λαό ή με το κεφάλαιο. Για να μην ονομάσω τίποτα άλλο. Προδότες, απάτριδες είναι και τίποτα άλλο. Δεν αξίζουν ούτε φτύσιμο. Όχι το γιαούρτι που έφαγε. Πέτρες να τρώνε. Αυτοί που κυβερνούν σήμερα δεν έχουν καμία σχέση με αυτούς που κυβερνούν. Και οικονομικά και ιδεολογικά από όλες τις πλευρές. Δεν μπορεί να έχεις τζιπ, δεν ξέρω πόσα κυβικά και 3, 4, 5 σπίτια, δεν ξέρω εγώ τι άλλες τέλος πάντων υλικές απολαύσεις και να έχεις τους πολίτες κάτω να μην μπορούν να ζήσουν αξιοπρεπώς και να έχεις ένα μεγάλο ποσοστό Ελλήνων πολιτών πια κάτω από τα όρια της φτώχειας.
Υπάρχουν κυρίες που πάνε σε συσίτια, παίρνουν φαγητό και εργαζόμενες γυναίκες. Και πάνε σε συσίτια της Αθήνας, παίρνουν φαγητό, το ζεσταίνουν στην κατσαρόλα και έρχονται τα παιδιά από το σχολείο και λένε ότι το φαΐ το μαγείρεψαν. Δεν είναι αστείο αυτό. Το κράτος δεν ακούει, γιατί το ίδιο το κράτος είναι επιχειρηματίες. Το ίδιο το κράτος είναι εκείνο που θέλει την καταστροφή του τόπου. Δεν ζούμε σε δημοκρατικό τόπο τώρα. Ζούμε σε μια χούντα. Όχι χούντα, 3 φορές χούντα. Να μην βγαίνουν στον κόσμο και να λένε και στα γυαλιά να λένε δημοκρατία. Ποιοι, οι κυβερνώντες, οι εργολάβοι. Όχι, δημοκρατία, άμα είναι δημοκρατία πρέπει να σέβεσαι και το μυρμήγκι. Αυτή λέγεται δημοκρατία. Πάντως το φετινό καλοκαίρι θα είναι καυτό καλοκαίρι για όλη την Ελλάδα. Σε όλους τους τομείς μου φαίνεται ότι θα έχουμε κακές εξελίξεις στην πρωτεύουσα. Θα είμαι ευχαριστημένο να ξεγερθεί ο λαός, γιατί εκεί πάμε. Εκεί θα είναι. παιδιά που συνειδητοποίησαν ότι ο αγώνας φέρνει πάντα αποτέλεσμα καλό, καλύτερο, μικρό ή μεγαλύτερο, αυτό είναι μεγάλο κέρδος. Γιατί ήμασταν σε μια εποχή που τα παιδιά λέγανε και οι μεγάλοι λέγανε αφού το έχω υπογράψει θα γίνει. Θέλω καθίστε βρε στα καφενεία σας, τουλάχιστον κλείστε το στόμα σας, μην κινητοποιήσετε. Γιατί το επόμενο που μπορεί να σκεφτεί κανείς είναι όλοι θα πεθάνουν. Ας πεθάνουμε από τώρα. Τι ζούμε. Αυτό είναι δηλαδή. Όσο ζεις κάνε κάτι. Πρέπει να το πιστεύεις και να νιώθεις ότι είναι κάτι θετικό. Αυτό. Βγάλαμε που λέτε αυτό. Βγάλαμε το εγώ, βρήκαμε ο ένας τον άλλο και εντωμεταξύ επειδή οι γονείς μας και οι πατεράδες μας ζήσανε στις εποχές της γειτονιάς, ξαναβγήκε η γειτονιά. Και μέσα από τη γειτονιά αναπτυχθήκανε όλα. Άλλαξε η ζωή. Πήγαινε στη δουλειά σου, γύρισες από τη δουλειά σου, μάζευες τις δουλειές σου στο σπίτι, ας πούμε, λέω για τις γυναίκες τώρα, έβαζες την κατσαρόλα, είχε ήδη πάει ο άντρας σου, το παιδί σου,
Είχε κατέβει ο άντρας μετά τη δουλειά κάτω. Το παιδί πήγαινε φροντιστήριο, γύριζε το παιδί από το φροντιστήριο. Τέλειωνε η μητέρα της δουλειάς, πήγαινε με τη μητέρα της στον μπλόκο. Έτσι γινόταν. Οι γιαγιάδες, οι παππούδες που το πρωί κρατούσαν τα εγγόνια, παράδειγαν τα εγγόνια, κατεβαίναν το βράδυ κάτω. Καταλάβανε ότι, και δυστυχώς το δείξαν και πράκτος, όχι δυστυχώς, ευτυχώς, ότι μόνο ενωμένοι, έτσι, αυτές οι μικροδιαφορές που μπορεί να είχαν. Το αν μου πάτησε στο πεζοδρόμιο, αν μου πέταξε στο πεζοδρόμιο το δικό σου αυτό που εγώ ήθελα, αυτές οι μικροδιαφορές μέσα σε αυτές τις μικρές κοινωνίες υπάρχουν πάντα. Έτσι, όλα θα εξαφανιστήκαν. Είδανε πόσο ασήμαντα είναι όλα αυτά τα πράγματα προς το σημαντικό κίνδυνο που αντιμετωπίζουν όλοι μαζί. Ήταν θετικό δηλαδή, από τη μία μεριά, πάρα πολύ θετικό, γιατί κατάφερε πραγματικά πολλές αισορροπίες σαν αυτές που λες, δηλαδή, που τώρα που το είπες, το επισημαίνεις, το συλλογέμαι, δεν το είχα βάλει μέσα στη συλλογιστική μου. Ότι έφερε και τα καλά, να είναι και αυτό το καλό, ότι έσμιξε και τις οικογένειες, παιδάκι μου, έσμιξε και τα ζευγάρια. Έχω δει, ξέρω εγώ, γυναίκες που ήταν με το σύζυγο, κάθε μέρα μπορεί να τρογότανε, να είναι συνέχεια εκεί και να γίνεται, ξέρεις, μια άλλη επαφή. Η κοινωνικότητα, ξέρεις, όταν οι άνθρωποι έχουν κοινά πράγματα, φέρνει και την ειρήνη μεταξύ τους, κατάλαβες. Έτσι έχουν να πούνε πράγματα, ξαφνικά να καλύπτεις τον άλλο, τον δίπλα σου. Και στα βαρέλια που ανάβαν φωτιές για να ζεσταθούμε, ήταν όλη η οικογένεια, μικρή και μεγάλη. Αυτό μας έδεσε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και μετά από έναν πολύ άγριο προεκλογικό δημοτικό αγώνα, όπου ήταν έτσι οι εντάσεις, ήρθαμε κοντά, είχαμε όλοι ένα στόχο, παράτησαν όλοι τα κομματικά τους και τα διάφορά τους. Το θέμα ήταν να σωθεί η πόλη στην αρχή και μετά καταλάβουμε ότι αυτό το πρόβλημα είναι όλης της Ελλάδας. Γι' αυτό ζητάγαμε εθνικό σχεδιασμό για τα σκουπίδια. Αυτό που αξίζει και που είναι ίσως η μεγαλύτερη νίκη είναι ότι και πριν τα επεισόδια και ειδικότερα κατά τη διάρκεια των επεισοδίων εδώ καταρρίφθηκαν ιδεολογίες, απομυθοποιήθηκαν πολλά πράγματα και πολλοί άνθρωποι και βιώσαμε ένα πάντρεμα γενεών που αυτό φοβούνται περισσότερο. Δεν ήταν μόνο ένας αγώνας για τα σκουπίδια. Κατά την άποψή μου, μετά την 8η Φεβρουαρίου αυτό το θέμα είχε τελειώσει. Ήταν καθαρά ένας αγώνας απέναντι σε ένα βάρβαρο κράτος και στα μέσα καταστολής του. Και τον κερδίσαμε. Ο πατσάς ο Τραχανάς που έχει ετοιμαστεί να κάνει το σκουπιδότοπο μέσα στην Κερατέα. Βέβαια. Αλλά θα βάλω τον Μπαρμπαγιώργο, θα τον καπλατήσει στο ξύλο και έχει δώσει, λέει, και του έδωσε του Βελιγέκα πόνους για να κυνηγάει τον κόσμο. Αλλά εγώ έχω μαζέψει όλο τον κόσμο, όλους τους φίλους μου εδώ. Πού είσαι, Μπαρμπαγιώργο? Προβόλα το κατήφορο βλάχο. Από εδώ. Και έχουμε παράσταση στο μπλόκο, στην Κερατέα, ναι. Έλα και έχουμε παράσταση, Μπαρμπαγιώργο. Τα παιδιά μαζί με τους μεγάλους μαζευόμασταν συνέχεια. Στο Ήπεθρο κάναμε Χριστούγεννα. Στο Ήπεθρο κάναμε Πρωτοχρονιά. Ήρθαν οι κιθαρίτσες, ήρθαν όσοι ήταν μουσικοί. Κάναμε πολιτιστικά δρόμενα υπέροχα. Ήρθαν άνθρωποι από ομάδες του δρόμου, του θεάτρου του δρόμου. Ήρθαν παραμυθούδες από εδώ, από την πόλη και από αλλού. Κάναμε συναυλίες υπέροχες. Έλα έξω, ρε Κιαούρη. Τι θες, Χριστιανέ? Έλα έξω. Ορίστε. Έλα εδώ, Κιαούρη, εσύ είσαι ο άνθρωπος. Κάτσε. Με πιάσανε. Με πιάσανε, τους έπιασαν. Άντε κοντά, ωραία, κοντά, ρε παιδιά. Κοντά, ωραία, κοντά, ρε παιδιά. Κοντά, ωραία, κοντά, ρε παιδιά. Κοντά, παιδιά. Το Κιαούρη μας έφυγε. Ποιος κλαίει μέσα μου και μου λέει, ξύπνα, δεν είναι όνειρο το χιόνι που μας καίει. Η φτώχεια είναι πιο φρόνιμη αν νιώθει ότι φταίει. Ποιος σκάει
ο κόσμος που το πάει. Αυτή η δρομοάνοιξη με σκίζει, με μεθάει. Κι η καρδιά μου σαν σαράβαλο στα αστέρια ξεφυσάει. Πού θα πάει, τούτη ρόδα που κολλάει. Κι όλο στην αρχή γυρνάει. Πού θα πάει, θα ξεκολλήσει. Κι ο κόσμος σαν σαράβαλο κι αλλού θα ροβολήσει. Πού θα πάει, τούτη νύχτα που κρατάει και δεν λέει να τελειώσει. Πού θα πάει, θα ξημερώσει. Κι ο κόσμος σαν σαράβαλο κι αλλού θα ροβολήσει. Τώρα το μαθαίνουμε. Καλό ήταν. Και πολύ προκαθοριστικό ρόλο παίξανε και τα παιδιά και ο κόσμος που ερχόταν κάθε Σαββατοκύριακο από τα γύρω μέρη, από την Αθήνα. Να είναι καλά οι άνθρωποι. Είχαμε παιδιά εδώ με τα μπουζούκια τους, με τις κιθάρες τους, τραγουδούσανε. Μας κάνανε παρέα, μαθαίναμε. Είχαμε φοιτητές, είχαμε ανθρώπους έτσι που τους είχε κινήσει την περιέργεια μέσα από το ίντερνετ και βλέπανε και ερχότανε να δούνε, να μιλήσουν, να συζητήσουν και όλο αυτό έτσι διασκορπίστηκε παντού. Κυρίες, θεσπυρίδες και κύριοι, χαίρετε και καλωσορίσατε εδώ στο φεστιβάλ του Resistance και Κερατέα Resistance. Είναι πολύ συγκινητικό. Εγώ έχω τη χαρά να λέω, έχω γνωρίσει τόσο κόσμο τον τελευταίο καιρό που δεν μπορώ να φανταστώ ότι είχα τους συγγενείς μου εδώ, τους δικούς μου ανθρώπους και έχω κάνει και συγγενείς σε μέρη που δεν είχα. Yeah. Και μας λένε και αυτοί σας νιώθουν. Ήρθανε πιο κοντά οι άνθρωποι. Πολύ πιο κοντά οι άνθρωποι. Εδώ, πράγματι. Γιατί λένε ότι αν κρατήσουμε εμείς, θα κρατήσουν και αυτοί στα μέρη τους. Γιατί φοβόνται ότι αυτό που παθαίνουμε εμείς εδώ είναι αλυσίδα και έτσι είναι. Σε κάθε μέρος μπορεί να γίνει μια κερατέα. Αλλά πρέπει να πούμε ότι εδώ τους κόστισε η ιστορία 3 εκατομμύρια ευρώ. Πώς είναι δυνατόν από τη μια να λες πρέπει να κάνω οικονομία και από την άλλη να διαθέτεις τα εκατομμύρια για να κάνεις καταστολή? Τι να πω, περάσαμε δύσκολες στιγμές, αλλά μέσα από αυτές τις δυσκολίες μάθαμε πολλά πράγματα και πάνω απ' όλα μάθαμε να είμαστε ατσαλωμένοι και να αντιστεκόμαστε. Δηλαδή αυτή τη στιγμή είμαστε και είπε με τη μία πλευρά ότι θα γίνουν δεκτές οι προτάσεις μας και θα πάρει η δουλειά το δρόμο της. Είμαστε όμως και με την άλλη την πλευρά ότι κάποια στιγμή μπορεί να ξανακαταφούμε στον δρόμο. Είμαστε έτοιμοι για όλα. Ο αγώνας, ξέρουμε, δεν έχει τελειώσει ακόμα. Όσο υπάρχει ο περιφερειακός σχεδιασμός που λέει να γίνει εκεί, εμείς δεν εφησυχάζουμε. Στον μπλόκο πάμε. Το σπιτάκι που λέγεται το άπαρτο κάστρο το ανοίγουμε. Όλοι είμαστε λοιπόν εν αναμονή. Το καλό είναι ότι τα παιδιά καταλάβανε ότι πρέπει να αγωνίζεται κανείς. Και καταλάβανε ότι δεν είναι όλοι οι αγώνες χαμένοι. Αυτό είναι το μεγάλο κέρδος. Και όλη η Αθήνα το κατάλαβε αυτό. Και όλη η Ελλάδα το κατάλαβε. Και είχαν έρθει και από το εξωτερικό άνθρωποι που κάνουν και διδακτορικά στο Μεξικό με θέμα την κερατέα. Εντάξει. Λοιπόν, γίναμε πρωτοπορία της Ελλάδας. Άμα σου έρχεται το πρόβλημα μπροστά σου, ή κάθεσαι και λες περάστε, ή αγωνίζεσαι. Εδώ αγωνιστήκαμε και ήταν πολύ καλό αυτό. Πολύ καλό. Και με όσα γίνανε και όσα υποφέραμε, δεν μπορούμε πια να κάνουμε πίσω. Δηλαδή, ματ δεν μπορούν να έρθουν. Μπορούν με άλλες βρωμιές. Και αυτές οι βρωμιές είναι που φοβόμαστε τώρα. Πολιτικά δικές λύσεις και τέτοια τα φοβόμαστε. Τα παιδιά βέβαια δεν μπορούν να ξέρουν τέτοια πράγματα, αλλά και δεν μπορούν να το φανταστούν. Δεν φανταζόμαστε κι εμείς τι είχε γίνει. Είναι σε αναμονή όλος ο κόσμος εδώ. Και τα παιδιά επίσης. Εγώ πιστεύω ότι είμαι φιλοξενούμενος εδώ πέρα. Δηλαδή, εγώ μπορεί να αγόρασα αυτό το κομμάτι εδώ, αλλά είμαι φιλοξενούμενος. Όπως και να το κάνουμε. Αυτοί οι κάτοικοι εδώ πέρα είχαν τους προγόνους τους, όλα αυτά τα χρόνια ζούσαν μέσα. Ήταν ο τόπος τους, η ανάσα τους, έτσι δεν είναι? Εγώ όπως και να το κάνουμε, είμαι έπικος, είμαι επισκέπτης σε αυτόν τον τόπο. Μέχρι να αφομοιωθώ, να γίνω και αυτούς. Αυτόν τον τόπο δεν είναι ότι τον αγόρασα. Σκέφτομαι ότι μου τον δανείσανε. Έχω υποχρέωση για αυτούς. Αφού αγωνίζονται αυτοί για αυτόν τον τόπο εδώ πέρα, εγώ πρέπει να σταθώ δίπλα τους. Και δεν μπορείτε να φύγω ποτέ. Πιο εύκολα θα φύγω εάν τελειώσει όλη αυτή η ιστορία και από κάποια στιγμή εντάξει.
Τα βολέψαμε, παιδιά. Εντάξει, θέλω να κάνω αλλαγή περιβάλλοντος και να πάω στην Κρήτη μου που είναι όμορφη και ωραία. Μπορεί να το κάνω. Τώρα, όχι. Θα σταθώ μέχρι τελευταίες ρανίδες του αίματος μου εδώ, μαζί με αυτούς. Ωραία. Σιγές σας. Γεια σας. Να μην χρειαστεί. Τζένι, έχεις ένα γεμάτο ποτηράκι εδώ, δεν κουράστηκες εσύ. Γιατί δεν κάνεις ένα time out. Έλα, είσαι, βλέπω.